Ο Βλάχος έχει χώρο, προτίμησε κάθετα για τον Μπεν. Ο Μασούτ, offside, πόδειξη του βοηθού. Κι άλλο λάθος, τώρα του Μελικιώτη, του Κόρμπου δεύτερο. Εκτέλεσε για την κεφαλιά στα δίχτυα. Τόσο εστίασε ο Γουάντερσον. Δεν υπάρχει φάουλ, λέει ο Νεοφυτιάδης, παρά τις διαμαρτυρίες του Μπεν. Εδώ η προηγούμενη φάση με Γουάντερσον και Μπεν. Τόσο εστίασε ο... Ωραίο γύρισμα, κεφαλιά, 2-1. Υπάρχει φάουλ και νεύρα και πάλι από τον Μπεν για αυτό το μαρκάρισμα. Σπροξήματα πάλι, ένταση πάλι. Μάλιστα να δώσει κάρτα στον Μπεν, είναι δεύτερη. Α, όχι, απευθείας κόκκινη, δεν του δείχνει κίτρινη. Απευθείας κόκκινη, δεν ξέρω πώς, μάλλον. Απευθείας κόκκινη, δεν ξέρω πώς, μάλλον. Απευθείας κόκκινη, δεν ξέρω πώς, μάλλον. Πάμε στην πρώτη περίπτωση να δούμε εδώ αν υπάρχει σωστή απόφαση από το διαιτητή στο offside, το οποίο υποδεικνύει δεν είναι σωστό, ο βοηθός δεν είναι στην ίδια ευθεία. Ο παίκτης του Πανιωνίου, ο οποίος θα γίνει παραλήπτης της μπάλας, είναι πίσω. Τώρα εδώ βλέπουμε τον βοηθό να σημειώνει. Είναι λάθος η απόφαση του βοηθού. Φαίνεται ξεκάθαρα, είναι πολύ πίσω ο παίκτης του Πανιωνίου, τον αντίπαλο του. Εδώ με το πόδι, σωστά θα του δείξει ο διαιτητής την κίτρινη κάρτα. Σωστή απόφαση. Εδώ είναι η επόμενη φάση, 3 λεπτά μετά, που ο διαιτητής δεν θα ακολουθήσει αυτό το οποίο λέει ο κανονισμός. Με το χέρι του, ο παίκτης του Ολυμπιακού βρίσκει τον αντιπαλό του. Εδώ έπρεπε να πάρει κίτρινη κάρτα, κάτι το οποίο δεν εκτίμησε ο διαιτητής, όπως εμείς βλέπουμε εδώ. Και να πούμε το δεύτερο αυτό γιατί θα ήταν η δεύτερη κίτρινη κάρτα, έτσι. Έτσι, ήταν η δεύτερη κίτρινη κάρτα. Εδώ λοιπόν. Και να πούμε το δεύτερο αυτό γιατί θα ήταν η δεύτερη κίτρινη κάρτα, έτσι. Έτσι, ήταν η δεύτερη κίτρινη κάρτα. Εδώ λοιπόν δεν το εκτίμησε σωστά ο διαιτητής. Λάθος. Μία επόμενη περίπτωση στο δεύτερο ημίχρονο σχετικά με το offside, το οποίο δεν υπάρχει για τον παίκτη του Πανιωνίου. Καλύπτεται ο επόπτης, ο βοηθός στο βάθος. Ο δεύτερος βοηθός τώρα δεν βλέπει σωστά αυτό το οποίο βλέπουμε εμείς με την παγωμένη εικόνα και θα δώσει offside λαθεμένα. Συνεχίζουμε με μία επόμενη φάση, την οποία πάλι θα είναι σχετικά με offside. Να δούμε αν ο παίκτης του Πανιωνίου έχει δίκιο να λέει στο διαιτητή ότι δεν έχει κάνει κάτι. Εδώ το πόδι του, αν είναι λίγο πιο μπροστά, θα πούμε στο διαιτητή ότι έχει αηπίσω μάτι. Η αμφιβολία πάντοτε θα πούμε εμείς είναι υπέρ του επιτιθέμενου. Αλλά εδώ τώρα τι γίνεται, από ό,τι βλέπουμε. Το γράφημα της Νόβα, έτσι, είναι πολύ μακριά το τείχος από εκεί στο Σωστά. Τα 9 και 15 δηλαδή που ορίζει ο κανονισμός, οι παίκτες ήταν πιο πίσω. Εδώ βλέπουμε τα 9 και 15 δηλαδή που ορίζει ο κανονισμός, οι παίκτες ήταν πιο πίσω. Εδώ βλέπουμε. Εδώ έπρεπε επανάληψη ανεξαρτήτως αποτελέσματος. Εδώ έπρεπε επανάληψη ανεξαρτήτως αποτελέσματος. Βλέπουμε ότι δεν έχει ακόμα εκτελέσει ο παίκτης. Θέλει κανονισμός όταν είναι πάνω από 10. Όχι. Εδώ τώρα οι κάρτες. Εδώ η κάρτα η πρώτη έπρεπε να δει κόκκινη κάρτα ο παίκτης της Λάρισσας. Για αυτή την προσπάθεια χωρίς καμία προσπάθεια. Η κίνηση που κάνει ο Φούντας, εγώ θεωρώ ότι δεν είναι κόκκινη κάρτα. Η κίνηση που κάνει ο Φούντας, εγώ θεωρώ ότι δεν είναι κόκκινη κάρτα. Επαναλαμβάνω. Άρχισε και με τις φάσεις που είχε με τον Ρισβάνη και εδώ θα δείτε την τελευταία καλή στιγμή στο παιχνίδι και την πρώτη στο δεύτερο μήχρονο για την Λάρισα, καθώς υπάρχει χέρι του οικονόμου εκτός περιοχής, αν και ζήτησε να.
Έγινε αρχικά χέρι από τον παίκτη της Λάρισσας και μετά έγινε αρχικά χέρι από τον παίκτη της Λάρισσας και μετά βλέπουμε αν υπάρχει offside. Εδώ είναι αυτό που συζητάμε συνήθως. Αν είναι λίγο μπροστά το πόδι του, αν είναι λίγο. Θα δούμε και στο Ολυμπιακό Σπάο κάτι τέτοιο. Εδώ είναι η πρώτη φάση την οποία δεν είχαμε δει εξ αρχής και την ξαναβλέπουμε και επειδή ευχαριστώ πάρα μιλήσουμε πολύ. Υπάρχει 1000% η κίτρινη κάρτα για αυτό το παίξιμο το οποίο γίνεται. Εδώ υπάρχει offside στον παίκτη της ΑΕΚ το οποίο δεν σημειώθηκε. Εδώ υπάρχει offside στον παίκτη της ΑΕΚ το οποίο δεν σημειώθηκε. Εδώ είναι η περίπτωση του offside που λίγο το πόδι πιο μπροστά ο φακός αποτυπώνει αυτό το οποίο θα σου πει κάποιος όμως, το σώμα γέρνει όμως το παίκτη της ΑΕΚ. Είναι όλα αυτά, δηλαδή θέλει πολύ προσοχή. Η αμφιβολία υπέρ του επιτιθέμενου πάντοτε το λέω και θα το λέω. Όχι εγώ, ο κανονισμός. Εδώ είναι το γκολ του Παναθηναϊκού, να δούμε αν υπάρχει κάπου φάουλ. Φάνηκε προς στιγμή ότι, μακρινό πλάνο βέβαια, ότι υπάρχει το χέρι του παίκτη του Παναθηναϊκού στον αντίπαλό του Πανιωνίου εδώ και σπρώχνεται. Εδώ ο διαιτής, αν το έβλεπε όπως το βλέπω εγώ, έπρεπε να δώσει φάουλ. Η φάση την οποία τώρα έχουμε στην οθόνη μας είναι ένα χέρι που ζητούν παράβαση από το κόρνερ αυτό. Όπως κατεβαίνει η μπάλα, βρίσκει το χέρι του παίκτη του Παναθηναϊκού. Ο διαιτής δεν βλέπει πρόθεση. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η περίπτωση του να διαπιστώσει κάποιος. Έχει αργήσει να αντιδράσει στον γκολ που δέχεται. Τώρα με τον Μάνταλο έχει αργήσει να αντιδράσει στον γκολ που... Είδαμε εδώ δύο φάσεις του Φούντα και στις δύο δεν κατάφερε να σκοράρει. Εδώ βεβαίως βλέπουμε και το μαρκάρισμα που γίνεται. Το οποίο δεν. Εντάξει. Τι είναι? Μαρκάρισμα το οποίο δεν έπρεπε να γίνει εδώ. Τι είναι? Μαρκάρισμα το οποίο δεν έπρεπε να γίνει εδώ. Αυτό το οποίο βλέπουμε, η κάρτα την οποία περίμενε ο αρχηγός προηγουμένως, θεωρώ ότι είναι ανύπαρκτη. Και θα δούμε ότι φάουλ κάνει ο παίκτης, ο αντίπαλος του Πλατανιά δηλαδή. Και θεωρώ ότι είναι ανύπαρκτη. Και θα δούμε ότι φάουλ κάνει ο παίκτης, ο αντίπαλος του Πλατανιά δηλαδή. Και δεν υπάρχει καμία κάρτα. Και... Πάμε στην πρώτη περίπτωση εδώ, στην αψιμαχία που γίνεται μεταξύ των παικτών. Πρώτα να δούμε πώς ξεκινά με αυτή την κίνηση, αυτό το φάουλ δηλαδή. Η συνέχεια θα δοθεί από τον παίκτη του Αστέρα με αυτό το χτύπημα, το οποίο δεν σταματούν εδώ οι αντεγκλήσεις και θα προχωρήσουν. Έπρεπε να πάρει κόκκινη κάρτα με λίγα λόγια ο παίκτης του Αστέρα. Πάμε στην επόμενη φάση εδώ. Αν χρησιμοποιήσει το χέρι του παίκτης του Πανιωνίου για να δοθεί το πέναλτι, το χέρι του εδώ θα διαπιστώσουμε ότι όντως το χρησιμοποιεί. Ο διαιτητής βλέπει πρόθεση. Η οθόνη δεν θα μας βοηθήσει τόσο να διαπιστώσουμε εμείς την πρόθεση, αλλά περισσότερο ο κανονισμός επιμένει στην πρόθεση. Θα δούμε από αυτή την κίνηση ότι παρόλο το κράτημα, εγώ θεωρώ ότι περισσότερο πέφτει ο παίκτης του Πανιωνίου παρά του κάνει την παράβαση ο αντίπαλός του. Εδώ μπορεί να τον κρατάει, όμως ο παίκτης θέλει να κάνει κάτι το περισσότερο.
ο αντίπαλός του. Εδώ μπορεί να τον κρατάει, όμως ο παίκτης θέλει να κάνει κάτι. Αυτή η φάση είναι χέρι. Αυτή η φάση είναι χέρι. Την πρώτη φάση που ανέφερε και πριν ο Γιάννης Δάρας, αν υπάρχει παράβαση πέναλτι εδώ. Και τη βλέπουμε τώρα σε κοντινό πλάνο ότι ο παίκτης του Πανιωνίου, όπως προανέφερε ο Γιάννης Δάρας, δεν υπάρχει σε καμία περίπτωση offside και είναι πάρα πολύ καθαρό αυτό το οποίο δεν είδε ο βοηθός. Στην περιοχή της ομάδας του Πανιωνίου θα δούμε ότι ο ποδοσφαιριστής του ΠΑΟΚ, ο Ενρίκε, παίρνει την μπάλα με το δεξί χέρι. Για το διαιτητή φαίνεται ότι παίρνει με το δεξί, δεν είναι φάουλ. Και συνέχισε το παιχνίδι. Παίρνει φάση, επίθεση της ομάδος του Πανιωνίου. Ο δεύτερος βοηθός, ο Πετρόπουλος, υποδεικνύει offside τον ποδοσφαιριστή της ομάδας της Νέας Μήνης, ο Γεσίλ. Μια δύσκολη φάση, φαίνεται να μην είναι offside. Ο βοηθός, ο Πετρόπουλος όμως, υποδεικνύει offside τον ποδοσφαιριστή της ομάδας του Πανιωνίου. Θα δούμε εδώ δύο επόμενες φάσεις που οι διαιτητές θα πρέπει πάντα, όχι μόνο στο ίδιο παιχνίδι και σε άλλα παιχνίδια, να έχουν ομοιόμορφα σφυρίγματα. Εδώ λοιπόν ο ποδοσφαιριστής της ομάδος του ΠΑΟΚ κάνει προβολή με τις τάπες, πατάει το Μασούτ, φάουλ, κάρτα όμως κίτρινη δεν δόθηκε εδώ στον ποδοσφαιριστή του ΠΑΟΚ. Και θα σας εξηγήσω... Δεν δόθηκε ούτε φάουλ εδώ, κύριε Βαρούχα. Ούτε φάουλ. Πόσο το θυμάμαι, επειδή έβαλα το παιχνίδι. Εδώ λοιπόν υπάρχει φάουλ, υπάρχει κάρτα, δεν δόθηκε καθόλου από το Στυλιαρά. Εδώ λοιπόν είναι η αποβολή με δεύτερη κίτρινη κάρτα στον οικονόμου της ομάδος του Πανιωνίου. Αλλά να δούμε αν υπάρχει και η πρώτη. Εδώ λοιπόν για αυτή την περίπτωση πήρε κίτρινη κάρτα ο οικονόμου. Αποφασιστικά, Εμποκού, άλλο Μασούτ. Στα εμέσως, συγγνώμη. Δηλαδή κάρτα. Και συμπληρώνει, με αυτό πήγα από Γιώργο, με αυτή την κάρτα ο Μασούτ συμπληρώνει 10. Πάει να πει Γιώργο ότι χάνει τα δύο επόμενα, έτσι. Δύο από τα... πόσα απομένουν, έτσι και τρία. Από τα τρία επόμενα παιχνίδια. Βάζει ωραία κατεύθυνση στο έδαφος, πήρε φάουλ. Και έρχονται κι άλλα δύσκολα. Του Εμποκού στο πρόσωπο του κόρπου. Που είπαμε είναι ο μοναδικός που έχει κίτρινη κάρτα για τον Παναθηναϊκό. Που είπαμε είναι ο μοναδικός που έχει κίτρινη κάρτα για τον Παναθηναϊκό. Κάτω. Και ο Χουλτ φτάζει εδώ, βλέπετε την προβολή του Ρέις, η μπάλα βγαίνει
διαφάνειες είναι καλά. Η επιμονή του Σουηδού χειροκροτείται. Ο Ρέις κάνει φάουλ. Λοτσάει για την μπάλα μακριά. Έχει και κάρτα από νωρίτερα. Ρέις κάνει φάουλ. Λοτσάει για την μπάλα μακριά. Έχει και κάρτα από νωρίτερα. Ο Σουλής κάνει καλή κίνηση. Ο Λάμπρος από το Διαφάνειες. Παίζεται, λέει ο διαιτητής. Πρώτα να δούμε τη φάση εδώ που ο Γιάννης Ράγιος μας είπε προηγουμένως και ο Βασίλης είπε δεν χρειάζεται και δεύτερη φάση περίπτωση να δούμε γιατί είναι ξεκάθαρο το πέναλτι. Και εκεί δεν λέει πόσο ωραία φαίνεται. Πόσο ναι, είναι ξεκάθαρο. Καταρχάς, αν ο παίκτης έβρισκε την μπάλα, δεν θα πήγαινε ευθεία. Σωστά, Πέτρο. Καταρχήν offside δεν υπάρχει στη φάση που έχουμε. Και εδώ υπάρχει η υποψία αυτή της κίνησης, αλλά όχι πέναλτι. Θα μου πει κάποιος. Και στη συνέχεια μαρκάρισμα από τον τερματοφύλακα στον παίκτη του Πανιωνίου, αλλά σωστά δεν θα δώσει και κίτρινη κάρτα στον παίκτη του Πανιωνίου. Δεν θεωρώ θέατρο ότι κάνει εδώ ο παίκτης. Πάει να ξεφύγει από τον αντίπαλό του, θα πέσει κάτω. Απόλυτα με τις λήψεις που έχουμε εύκολη, υπάρχει πέναλτι. Κινείται καθαρά ο παίκτης του Παναθηναϊκού με τα δύο πόδια στον αντίπαλό του. Εδώ θα ξαναδούμε τη φάση, δεν θα βρει την μπάλα, θα βρει όμως τον αντίπαλό του που το σταματήσει, θα πέσει κάτω ο Σιώπης, αν δεν κάνω λάθος. Και θα έπρεπε ο διαιτητής να δώσει το πέναλτι και την κίτρινη κάρτα σε αυτό το οποίο εδώ ξαναβλέπω μία ακόμα λήψη. Περάσαμε στην πρώτη φάση, την πρώτη επιμαχή φάση. Να δούμε εδώ το σκληρό παιχνίδι που κάνει ο ΣΑΕΚ. Θα έπρεπε να τιμωρηθεί με κίτρινη κάρτα. Εδώ η κάρτα την οποία θα πάρει ο παίκτης του Πανιωνίου, ο Μπεν, αν δεν κάνω λάθος, για θέατρο. Θα δούμε όμως ότι είναι ένα καθαρό φάουλ που γίνεται στον παίκτη του Πανιωνίου. Δεν γίνεται κανένα θέατρο και την πληρώνει χωρίς να φταίει ο άνθρωπος. Εμείς θα διαπιστώσουμε όμως ότι και εδώ ο παίκτης του Πανιωνίου δεν υπάρχει πέναλτι βέβαια. Εδώ θα δούμε μία περίπτωση, μια κίτρινη κάρτα την οποία θα πάρει ο παίκτης του Πανιωνίου. Υπερβολική κατά την ταπεινή μου άποψη. Υπερβολική κατά την ταπεινή μου άποψη. Όπως και εδώ δεν συμφωνώ με τον διαιτή για την κάρτα την οποία έδειξε προηγουμένως την κίτρινη δηλαδή. Για την κάρτα την οποία έδειξε προηγουμένως την κίτρινη δηλαδή. Η πρώτη φάση, αν υπάρχει offside. Δεν υπάρχει offside για τον παίκτη του Πανιωνίου. Λαθεμένη υπόδειξη. Η φάση την οποία τώρα έχουμε στην οθόνη μας είναι ένα χέρι που ζητούν παράβαση από το κόρνερ αυτό. Όπως κατεβαίνει η μπάλα, βρίσκει το χέρι του παίκτη του Παναθηναϊκού. Ο διαιτητής δεν βλέπει πρόθεση. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η περίπτωση του να
Εγώ 100% δεν φαίνεται πρόθεση. Εντάξει, ναι, εγώ συμφωνώ με τον τύπο. 100% ακούσιο. Και η συνέχεια τώρα εδώ, αν σε αυτή την περίπτωση θα βρει μπάλα στο χέρι και θα βρει μπάλα στο χέρι του παίκτη του Παναθηναϊκού. Έχει αργήσει να αντιδράσει στον γκολ. Έχει αργήσει να αντιδράσει στον γκολ.